Ο Δημήτρης ασχολήθηκε πολύ με τις ανησυχίες που είχε γενικότερα, με την τέχνη μαντάλα. Για όσους δεν ξέρουν, η τέχνη μαντάλα είναι η τέχνη ουσιαστικά των σημείων που κάνεις βουλίτσες. Και στη συνέχεια εξελίχθηκε και αυτό όλο ενσωματώθηκε σε μια άλλη μορφή τέχνης, αφού παρακολουθούσε τις διάφορες τάσεις της τέχνης και την πιο μοντέρνα εκδοχή της. Στη Ζέντα Κλάρκ, η οποία αυτή είναι η Ζέντα Κλάρκ, όπως δεν ξέρουν, είναι μια τέχνη που έχει να κάνει με την διερεύνηση ανησυχιών, με απολυτική τοποθέτηση, δουλεύοντας είτε τελείως ελεύθερα είτε περιορισμένα. Και έτσι λοιπόν κατέληξε στο να μορφοποιήσει αυτή την τέχνη ή να την αφήσει τελείως συμμετρική μέσα από μια διαδικασία ή να την μορφοποιήσει, να την κάνει να την βγάλει σε μορφές. Χαίρομαι πάρα πολύ που κάνω αυτή την έκθεση. Μ' αρέσει πάρα πολύ το ασπρόμαυρο και εγώ ως καλλιτέχνης το δουλεύω πάρα πολύ το ασπρόμαυρο. Είναι η κατάληξή μου, γι' αυτό λοιπόν να αγαπώ την τέχνη αυτή. Αγαπώ επίσης και την χαρακτηριστική με την ίδια έννοια την μορφή της αυτή. Σας αφήνω να απολαύσετε τα έργα του, το οποίο με έκανε εντύπωση όταν μου είπε, ήταν κάτι το οποίο ήταν και στη δική μου σκέψη, όταν το έχω κάνει στα δικά μου τα έργα, όταν τα έκανε σε μπλουζάκια τα έργα του και όταν τα έργα του τα έκανε και σε κούπες. Δηλαδή, η Ζέντα Κλάρκ μπορεί να αποτυπωθεί, είναι μια τέχνη που μπορεί να αποτυπωθεί οπουδήποτε. Είναι αυτή η έννοια. Ακόμη και σε φουλάρια μπορεί να γίνει πάρα πολλά πράγματα. Σε ύφασμα πάνω, μοτίβα από κουρτίνες, μοτίβα από ταπετσαρίες, μοτίβα από διάφορες εκδοχές. Και είναι μια υπόσχεση για το μέλλον να συνεχίσει, εννοείται, και να μπορέσουμε να τον ξαναεκθέσουμε κάποια στιγμή, γιατί τους καλλιτέχνες τους εκθέτουμε, αυτό κάνουμε, με όλη την έννοια της λέξης, να τον εκθέσουμε για να δούμε τη συνέχεια του, την πορεία του, μέσα στα χρόνια τα επόμενα. Θα έχει πολύ ενδιαφέρον. Θα έχει πολύ ενδιαφέρον. Σε ευχαριστώ πολύ, Δημήτρη. Χαίρομαι πολύ που με ειδικά αυτή την έκθεση. Και υπόσχεση για το μέλλον. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους. Η έκθεση θα είναι μέχρι τις 24 του μήνα. Απολαύστε. Πώς γεννήθηκε η ιδέα για την έκθεση Μαύρα Σημεία, τι σηματοδοτούν για εσάς αυτά τα σημεία? Λοιπόν, επειδή η ζωή μας αποτελείται από μαύρα και άσπρα σημεία, το λέω μεταφορικά βέβαια, θέλησα με αυτόν τον τρόπο να δώσω αυτό το στίγμα. Πώς συνδέεται η έννοια του μάνταλα με το σκοτάδι ή τη μαυρίλα που είναι ο τίτλος του? Τα μάνταλα είναι μια τέχνη η οποία σε περιορίζει μέσα σε γεωμετρικά σχήματα και μπορείς να αποτυπώσεις διάφορες σκέψεις και διάφορα πράγματα μέσα σε όλο αυτό. Τα μάνταλα παραδοσιακά συμβολίζουν την ισορροπία και την πνευματικότητα. Εδώ όμως βλέπουμε μια πιο σκοτεινή προσέγγιση. Είναι μια εσωτερική κατάθεση ή κοινωνικό σχόλιο? Είναι μια εσωτερική κατάθεση και επειδή θεωρώ ότι ο κάθε άνθρωπος με τις δυσκολίες που αντιμετωπίζει στη ζωή του κτλ. Έχει την ανάγκη να βρει έναν τρόπο να εκφράσει κάποια πράγματα. Με άλλους τρόπους, εγώ βρήκα μέσα από αυτή την τεχνική. Υπάρχει κάποιο έργο στην έκθεση που θεωρείται πιο προσωπικό ή πιο αποκαλυπτικό? Ναι, υπάρχει. Τώρα να το δείξουμε καλά. Γιατί γεννήθηκε, να διευκρινίσω καταρχάς ότι όταν ξεκινάω να κάνω ένα σχέδιο, ποτέ μου δεν ξέρω τι ή δεν το φαντάζομαι. Απλά παίρνω το σκυλό, το πενάκι και ξεκινάω. Και κάθε φορά που συνεχίζω με την ίδια λογική. Οπότε το υποσυνείδητό μου βγαίνει.
Πώς χρησιμοποιείτε το χρώμα ή την απουσία του για να εντείνετε το νόημα του έργου σας ή για κάτι άλλο? Δεν χρησιμοποιώ το χρώμα προς το παρόν σε αυτό το κομμάτι της έκθεσής μου, για το λόγο ότι θεωρώ ότι το άσπρο και το μαύρο είναι η αντίθεση, η απόλυτη αντίθεση, και πιστεύω ότι με αυτό μπορείς να παίξεις και να δώσεις ένταση σε πολλά πράγματα. Μια πιο προσωπική ερώτηση. Σε μια εποχή συνεχούς πληροφορίας και θορύβου, τι ρόλο θεωρείτε ότι παίζει η τέχνη ως εσωτερικό καταφύγιο ή ως εργαλείο αφύπνισης? Πιστεύω ότι βέβαια έφτασε σε αυτό το σημείο μετά από αρκετά χρόνια. Κάποτε θεωρούσα την τέχνη απλά υπάρχει τέχνη. Τώρα όμως συνειδητοποιώ ότι είναι το παν σε πάρα πολλά πράγματα. Δηλώνει πάρα πολλά πράγματα, και το πιο σημαντικό απ' όλα είναι ότι είναι ένας τρόπος έκφρασης του εσωτερικού μας κόσμου. Πώς σας επηρέασε προσωπικά η προετοιμασία αυτής της έκθεσης? Ξεκίνησα ένα ταξίδι, απολαμβάνω το ταξίδι, δεν με ενδιαφέρει ο προορισμός, δεν θέλω να φτάσω στον προορισμό, θέλω να συνεχίσω το ταξίδι. Και μια ερώτηση για τον χώρο. Ποια είναι η σημασία του να παρουσιάζετε αυτή την έκθεση στην Γαλερί της Εύης στη Μαγίδου? Υπάρχει κάποια ιδιαίτερη σχέση ή κοινό καλλιτεχνικό όραμα? Με την Εύη, αν και δεν την γνωρίζω πολλά χρόνια, πολύ καιρό, συνειδητοποίησα ότι είναι ένας άνθρωπος που πραγματικά με άφησε άφωνο με το όλο κόνσεπτ, το όλο στήσιμο της έκθεσης και όλο αυτό που δημιούργησε. Οπότε την ευχαριστώ πολύ. Τι σας τράβηξε αρχικά στο έργο του Δημήτρη Σιδερόπουλου και γιατί επιλέξετε να φιλοξενήσετε στην έκθεση Μαύρα Σκυλιά? Όταν είδα τα έργα του Δημήτρη, μου το ζήτησε βασικά μία φίλη μου, μου λέει ρίξε μια ματιά στα έργα του Δημήτρη. Με το που είδα τη δουλειά του, είδα μια εικαστική τοποθέτηση, πολύ εικαστική τοποθέτηση σε όλο του το έργο. Και αυτό, και μια ενότητα βασικά. Δεν ήταν διάσπαρτο το έργο του, δεν ήταν κομμάτια από σκεπτικά που δεν μπορούσε να τα ενώσει, να τα κάνει ένα. Ήταν μια ενότητα όλα, με εικαστική ματιά. Αυτά τα δύο τα στοιχεία είναι πολύ βασικά για να πεις ότι θα κάνω μία έκθεση σε κάποιον. Θα τον βοηθήσω να προχωρήσει. Πώς βλέπετε τη σύνδεση ανάμεσα στην τέχνη του Σιδερόπουλου και το ευρύτερο αφήγημα της γκαλερής σας? Η γκαλερί φιλοξενεί γενικότερα μοντέρνα τέχνη. Όχι βέβαια ότι απορρίπτουμε και την τέχνη την πιο κλασική, αλλά η μοντέρνα τέχνη είναι αυτή που πάει την τέχνη ένα βήμα μπροστά. Μάλλον όχι μοντέρνα, θα το πω πιο σύγχρονη τέχνη. Και ο Δημήτρης Σιδερόπουλος έχει αυτό το αφήγημα της σύγχρονης τέχνης που πραγματικά με ενδιαφέρει πάρα πολύ. Υπάρχει κάποιο έργο της έκθεσης που θεωρείται κλειδί για τον επισκέπτη? Δεν ξέρω για τον επισκέπτη, ο κάθε επισκέπτης έχει τα δικά του βιώματα και φυσικά βλέπει τα έργα με τη δική του οπτική. Εγώ στην συγκεκριμένη έκθεση η επιλογή από τις γάτες ίσως ήταν μια επιλογή που είχε να κάνει με την τοποθέτηση αυτών των ζωντανών, να το πω έτσι. Αλλά εκείνο το έργο που θεωρώ ιδιαίτερα κλειδί είναι το Never Give Up, το οποίο είναι το μόνο μάλιστα έγχρωμο έργο μέσα στην έκθεση και έχει να κάνει πάντα με το σκεπτικό του καθενός να μην τα παρατάμε. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Και είναι κάτι που το είπα και στο Δημήτρη. Δεν είναι η πρώτη σου έκθεση, είναι η αρχή μιας σειράς εκθέσεων. Κάτι πιο προσωπικό. Ποιος είναι ο στόχος σας όταν επιλέγετε να παρουσιάσετε ένα καλλιτέχνη?
Αυτό είναι πολύ σημαντικό και όχι προσωπικό. Ο στόχος είναι να τον δω να εξελίσσεται. Δεν με ενδιαφέρει η παρουσίαση ενός καλλιτέχνη που θα κάνει μια έκθεση και θα το τελειώσει εκεί. Με ενδιαφέρει ο καλλιτέχνης που θα τον ξαναπαρουσιάσω μετά από 2 χρόνια με μια εξέλιξη δουλειάς. Γι' αυτό έχω και μια ομάδα να το αναφέρω εδώ, την οποία την έκθεση, θα κάνω μια έκθεση τον Νοέμβριο σε αυτήν την ομάδα. Έχω την ομάδα Πλέγμα, όπου είναι 11 εικαστικοί καλλιτέχνες, απόφοιτοι της καλών τεχνών, που παρακολουθούμε την πορεία τους. Παρακολουθώ δηλαδή σαν επιμελήτρια την πορεία τους μέσα στον χρόνο. Βιώνουμε μια εποχή κρίσεων πολιτικών, περιβαλλοντικών, ψυχικών. Ποιο ρόλο πιστεύετε ότι καλύτερα να παίξει σήμερα μια γκαλερί τέχνης? Μια γκαλερί τέχνης θα μπορούσε να θίξει θέματα, τέτοιου είδους θέματα, μάλλον ή και με μια θεματολογία που θα παρουσιάσει ή θα κάνει μια πρόσκληση καλλιτεχνών μέσα από μια τέτοια θεματολογία, να βάλει τους καλλιτέχνες να προβληματιστούν, να δουν τα δικά τους σημεία καιρών και μέσα από αυτή τη διαδικασία να προβληματίσουν και τον κόσμο για τα αντίστοιχα σημεία καιρών. Και ένα τελευταίο, οι μαύρες θεματικές τρομάζουν ή απελευθερώνουν τη θεατή τελικά? Τίποτα δεν πρέπει να τρομάζει. Το ασπρόμαυρο είναι ένα υπέροχο χρώμα ή μη χρώμα, όπως θέλει να το πει κανένας, το οποίο αποτελεί ένα πολύ σημαντικό πεδίο έκφρασης. Ως καλλιτέχνης κι εγώ, το ασπρόμαυρο το έχω στις φλέβες μου. Όχι, δεν τρομάζει. Προβληματίζει.